Έφυγε. Μίλησε. Άντε ρε Τίμο. Αυτό που κάνει νούμερο του. Το μαλάκα λέει θα πάει τουλάχιστον μέχρι τις 6 αυτή η ιστορία. Κάνει εντύπωση. Μπράβο. Γκάζει, Τίμο, γκάζει. Μάχη φορτιάζει όμως ξέρεις, δεν είναι. Τι, χειρόφωνο έχει βάλει και ο ψηλός. Σε το κάρο. Βασικά αν χρειάζεται, άμα έχεις μια ρόδα στον αέρα. Σπάστο Τίμο, σπάστο. Ξεκούρδισέ το. Έτσι ανεβαίνουμε Παναγία Σμολά. Εμείς σειρά στο πόντι. Fail Compilation 2012. Μια ταινία με epic fails και το σιδέρι αγρότη. Επίστροφη στη φύση. Γκέι ο Τίμος, γκέι, ανέβασε το πιο πάνω, έλα αγόρι μου. Κόφτω δεξιά όλο. Καλά. Γκέι. Η Αττική οδός στις στροφές έχει μεγαλύτερη κλίση. Τι έλεγα, πιάτη γιο εκεί πέρα για να βρεις κορυδαλό από την Πετρουράλη έχει πιο μεγάλη κλίση. Τόσους νεκρούς είχαμε εκεί πέρα, εδώ πέρα είναι τίποτα. Και ναι, το μοντέλο σιδέρης. Σιδέρι έχει και Δευτέρα. Θα το κάψεις. Για να δούμε τώρα τον Τιμόθεο. Κάτσε, μυρίζομαι του μπάρισμα στα δεξιά. Κάμεραμάν. Όχι. Κάμεραμάν, το πάει πολύ πλάγια. Όχι, μια χαρά το πήγε. PR για Σασμάν, ποιος θα κάνει? Σιδέρι material, Σασμάν. Σασμάν, Χάμαροκ. Και τώρα θα σκάσει. Δεξιοτέχνης. Ωραίος Τίμος. Άλλος ο Τίμος έφαγε μόνο ένα Σασμάν και ένα ρεζερβουάρ. Το αμάξι βύχει, είναι αλλεργικό το αμάξι. Ράπερ. Στη σκόνη, Παιδιά, σιδέρις. όχι με τοπική. Με το... Σάσμαν price Ανεκτήμητη. $1,000. Και βρήκε... Digging a new hole with your bumper, priceless. Dive, dive, που τρέξτε όλοι.